Θέλω τόσο πολύ να αγοράσω ένα αυτοκίνητο, αλλά με πιάνει άγχος μόνο που το σκέφτομαι. Όλα αυτά τα δάνεια, τα χαρτιά, οι προκαταβολές. Είναι τόσο περίπλοκο. Δεν έχω ιδέα από πού να ξεκινήσω. Μην ανησυχείς καθόλου. Υπάρχει μια τέλεια λύση. Those Cars. Είναι τόσο απλό. Απλά διαλέγεις το αυτοκίνητο που θέλεις, δίνεις μόνο 15% προκαταβολή και μετά το αποπληρώνεις σε έως και 84 μήνες. Είναι πραγματικά πολύ εύκολο. Ακούγεται καλό, αλλά τι γίνεται με όλα τα διαδικαστικά? Αυτά με τρομάζουν περισσότερο. Μην ανησυχείς καθόλου για αυτά. Η Those Cars αναλαμβάνει τα πάντα. Εσύ απλά διαλέγεις το αυτοκίνητο, παίρνεις τα κλειδιά και φεύγεις. Είναι τόσο απλό. Και μην ξεχάσεις να κάνεις like και follow για να μαθαίνεις πρώτη για τις καλύτερες προσφορές. Wow, ακούγεται πραγματικά εύκολο και βολικό. Νομίζω ότι θα το σκεφτώ σοβαρά. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Χαίρομαι που σε βοήθησα. Θυμήσου. Those Cars, το αυτοκίνητο που θέλεις, η εμπειρία που αξίζεις. Είμαι σίγουρη ότι θα βρεις το τέλειο αυτοκίνητο για σένα.